Γεια σας γυναίκες και άντρες. Αυτό είναι ένα νέο κανάλι που δημιούργησα για να σας λέω καθημερινά τα top 10 γεγονότα και πράγματα που συμβαίνουν πάνω στο κόσμο, τα οποία θεωρώ εγώ ενδιαφέροντα και που πιστεύω ότι θα σας ενδιαφέρουν και εσάς. Ο σκοπός αυτού του καναλιού είναι να σας ψυχαγωγήσει και να σας μάθει και κάποια πράγματα. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι για να με υποστηρίξετε και να ενημερώνεστε για τα βίντεο που θα έρχονται. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like για να μου δείξετε ότι σας αρέσουν τα βίντεο μου. Ένα comment για να μου πείτε πού μπορώ να βελτιωθώ και τι πράγματα κάνω καλά ή κακά. Και επίσης να κάνετε ένα share το βίντεο στους φίλους σας αν σας αρέσει, για να ενημερωθούν και αυτοί και να έρχονται στο κανάλι κάθε Σάββατο για να βλέπουν τα βίντεο. Πάμε τώρα στους top 10 πιο ψηλούς ανθρώπους στον κόσμο. Στη θέση νούμερο 10 είναι ο μπασκετμπολίστας Πουλ Στρόγκερς και αυτός ο 24χρονος έχει μπόι 2 και 38 μέτρα. Τη θέση νούμερο 9 θα πάρει ο Ρόμπερτ. Επίθετο δεν μπορούσα να βρω δυστυχώς. Ο Ρόμπερτ ζούσε στη μικρή κοινότητα του Άλτον μέχρι το 1927. Στα 16 γενέθλιά του, το βάρος του είχε ξεπεράσει τα 167 κιλά και το ύψος του τα 2,40 μέτρα. Τη θέση νούμερο 8 θα πάρει ο Τούρκος Σούλταν Κόσεν, μιας και είναι ο ψηλότερος άνθρωπος εν ζωή αυτή τη στιγμή στο πλανήτη και έχει 2 μέτρα και 51 εκατοστά ύψος. Στη θέση νούμερο 7 έχουμε τη Γιο Ντέφεν, τη ψηλότερη γυναίκα στη Κίνα που μπήκε και στο ρεκόρ Guinness. Η Ντέφεν έχει ύψος 2 μέτρα και 36 εκατοστά. Ο ψηλότερος άντρας στο κόσμο αυτή τη στιγμή είναι ο Σουλτάν Κόσεν. Ο νεαρός έχει ύψος 2 μέτρα και 51 εκατοστά. Στη θέση νούμερο 5, η οποία είναι και η τελευταία, είναι ο Πορτσέι Σοάρση, ο οποίος άντρας είναι από τη Συρία και πέθανε πριν 2 χρόνια. Ο άνδρας είχε φτάσει τα 2 μέτρα και 60 εκατοστά και νοσηλευόταν στο νοσοκομείο μιας και είχε πολλές αρρώστιες. Αυτά ήταν, παιδιά, τα καλύτερα top 10. Ελπίζω να μου κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και να πάρει γρήγορα απήχηση το κανάλι ώστε να έρθει και το δεύτερο βίντεο. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.